Καλώς ήρθατε στο Super Excellent. Η προσθήκη λέξεων είναι πολύ εύκολη, γρήγορη και πολύ έξυπνα σχεδιασμένη. Δουλέψαμε πάρα πολύ σε αυτό το σημείο, ώστε να μπορεί να γίνει και από το ίδιο το παιδί. Απλά πατήστε πάνω στο μικρόφωνο και ξεκινήστε να λέτε τις λέξεις μία-μία. Μπορείτε να πείτε μόνο τις ελληνικές και οι ξένες λέξεις θα μεταφράζονται αυτόματα, ή αντίστροφα να λέτε μόνο τις ξένες. Μπορείτε επίσης να λέτε και τις δύο μαζί. Στο βίντεο που ακολουθεί έχουμε επιλέξει λέξεις με διπλή έννοια για να σας δείξουμε πόσο εύκολα μπορείτε να τις διορθώσετε αυτόματα, χωρίς να χρειάζεται να πληκτρολογείτε. Για πάμε! Επιλέγουμε μόνο τις ελληνικές λέξεις. Νέος, πιάνο, μέτριος, πληροφορία, θα πρέπει να φύγω. Για να δούμε. Μια λέξη όπως ο νέος μπορεί να εμφανίζεται στα βιβλία μας σαν young, που είναι και η πρώτη επιλογή, ή new. Όταν βλέπετε ένα βελάκι δίπλα από τη λέξη, σημαίνει ότι υπάρχουν διαθέσιμα συνώνυμα. Πατάμε πάνω στο βελάκι και επιλέγουμε τη μετάφραση που ταιριάζει με το βιβλίο μας. Υπάρχουν και λέξεις με την ίδια προφορά, αλλά με εντελώς διαφορετική σημασία, όπως πιάνο με όμικρον και πιάνο με ωμέγα. Επιλέγοντας την κατάλληλη, θα γίνει και αυτόματη μετάφραση στην αντίστοιχη διπλανή λέξη. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι? Αν δεν υπάρχουν συνώνυμα ή κανένα δεν ταιριάζει, όπως για παράδειγμα στη λέξη πληροφορία ακριβώς από κάτω, μπορούμε να πατήσουμε το μικρόφωνο και να εκφωνήσουμε εκ νέου την ξένη λέξη. Tip off. Θα μπορούσαμε για παράδειγμα να έχουμε αυτή την έννοια στο βιβλίο μας. Όπως βλέπετε μπορούμε να εκφωνούμε και ολοκληρωμένες μικρές ή μεγάλες προτάσεις, όπως το «θα πρέπει να φύγω». Με τον ίδιο τρόπο τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να εκφωνούμε τις ξένες λέξεις και οι ελληνικές να μεταφράζονται αυτόματα. Για πάμε. Interaction. I have to go. Save. Night. Για να δούμε. Η λέξη για παράδειγμα save είναι το ξύρισμα, shave, πιο τραβηγμένο το s, αλλά όμως μπορεί να θέλαμε να πούμε το save που σημαίνει αποθηκεύστε, αποθηκεύω, αλλά μπορούμε να το βρούμε και σαν σώζω. Γι' αυτό υπάρχουν και τα διαθέσιμα συνώνυμα, όπως παρακάτω το night που είναι νύχτα, αλλά μπορεί να είναι και υπότης. Επίτηδες έχουμε διαλέξει τόσες λέξεις εδώ για να καταλάβετε πόσο εύκολα μπορεί να γίνει η αυτόματη μετάφραση. Αν έχουμε μικρές προτασούλες που θέλουμε η μετάφραση να είναι πολύ συγκεκριμένη, μπορούμε να επιλέξουμε την τρίτη επιλογή, όπου θα λέμε εμείς και τις ξένες και τις ελληνικές λέξεις αντίστοιχα. You are going to star. Θα γίνεις αστέρι. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Όπως είδατε, η διαδικασία είναι απλή και εύκολη και μπορεί να γίνει από το ίδιο το παιδί. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία και πολλά super excellent στις ορθογραφίες σας.